Γεια σας, γεια σας. Τηγάνι κότατζ λοιπόν 3 λίτρων σε προσφορά αυτή την εβδομάδα. Εδώ είναι το δικό μου, το οποίο το έχω λιώσει όπως βλέπετε. Όμως σήμερα θα κάνουμε μπριζολίτσες. Βλέπετε χωρίς λάδι. Έχει εδώ ήδη πιάσει και πυρώνει γιατί έχω ανοίξει το μάτι. Και πάμε λοιπόν να δείτε πόσο εύκολα και γρήγορα. Στο δίπλα βλέπετε, στο 28 ήδη ψήνονται 3. Και πάμε λοιπόν τώρα εδώ να βάλουμε ωραία. Λοιπόν, έλα, ανέλαβε εσύ. Αλατάκι λοιπόν, πιπεράκι. Βλέπετε δεν έχουμε βάλει μέσα τίποτα, ούτε, έλα μου, από εδώ έτσι. Ούτε βούτυρα, ούτε λάδια, απολύτως τίποτα. Με το δικό του το λιπάκι θα ψηθούν πολύ ωραία, όπως είναι και εδώ. Βλέπετε, η κότατζ, παιδιά, είναι εξαιρετικά σκεύη. Δεν κολλάνε με τίποτα όμως, με τίποτα. Έτσι, είναι ιδανικές για όλων των ειδών τις κουζίνες. Είτε παγωγική έχετε, είτε γκριλ έχετε, είτε κεραμικές, είτε τις κανονικές τις εστίες. Το συγκεκριμένο σκεύος είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί έχει και βάθος όπως βλέπετε. Άρα στην ουσία θα μπορέσετε να κάνετε μέσα και τον κιμά σας, να κάνετε και τα λαδερά σας και τα γιοβαρλάκια σας, σουτζουκάκια, τα πάντα όλα. Ακόμα και τηγανιτές πατάτες, αν σας αρέσει έτσι με πολύ λάδι, και αυτό μπορείτε να κάνετε εδώ. Είναι ένα σκεύος που πραγματικά το αγαπάμε πάρα πολύ. Δεν θα σας κρύψω ότι εμένα ήταν το πρώτο που αγόρασα εγώ. Ναι, λοιπόν, κοιτάξτε εδώ λοιπόν, θέλει λίγο ακόμα, αλλά βλέπετε ήδη ότι έχει πιάσει και ξεκολλάει. Δεν χρειάζεται συνεχώς γύρισμα γιατί κορίτσια μου θα κολλήσει όπως καταλαβαίνετε. Αφήνουμε ψήνεται καλά από τη μία και μετά γυρίζουμε και από την άλλη. Ήδη εδώ στο μεγάλο μας βλέπετε ότι κοντεύουν να γίνουν οι πρώτες. Ναι. Λοιπόν, βάζετε μέσα τα μυρωδικά που θέλετε. Το έχουμε φέρει λοιπόν στο έξω μάτι που είναι μεγαλύτερο και έχουμε προσθέσει μόνο σκελίδα σκόρδο. Βλέπετε ότι έχει πιάσει μπριζολίτσα και βγάζει το λαδάκι το δικό της. Για πάμε να γυρίσουμε πρώτη φορά. Έλα μου. Βλέπετε λοιπόν, έτοιμο. Πολύ ωραία. Τέλεια. Πόσο εύκολα και γρήγορα. Δεν χρειάζεται απολύτως τίποτα. Βλέπετε και τις άλλες στο 28 το τηγάνι. Η εύκολη λύση για γρήγορο και εύκολο μαγείρεμα στο σπίτι σας. Μην το χάσετε, γιατί αυτή την εβδομάδα το έχετε προσφορά.